Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το σημερινό νομοσχέδιο είναι αναμφίβολα ένα εμβληματικό νομοσχέδιο. Μπορεί να υπερψηφιστεί μόνο από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας, αλλά η συντριπτική πλειοψηφία της κοινωνίας μας το υποστηρίζει. Ακόμα και εδώ μέσα στην αίθουσα υπάρχουν πολλοί που θέλουν να το ψηφίσουν, αλλά για άλλους λόγους πολιτικής σκοπιμότητας, δεν θα το κάνουν. Η αίσθηση που επικρατεί βέβαια στο μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας δεν είναι ότι παρουσιάζουμε κάτι πρωτοποριακό. Δεν είναι, για παράδειγμα, το έργο που παρουσιάστηκε το προηγούμενο διάστημα με ψηφιακής διακυβέρνησης ή το γεγονός ότι ο Πρωθυπουργός και η χώρα πρωταγωνίστησε στο σχεδιασμό του Ταμείου Ανάκαμψης. Κάτι που προκάλεσε ικανοποίηση στους συμπολίτες μας, ικανοποίηση και έκπληξη ότι η χώρα μας πρωταγωνιστεί και προχωράει σε πρωτοβουλίες που την κάνουν να ξεχωρίζει. Αυτό που επικρατεί είναι πως επιτέλους καιρός ήτανε, κακώς το συζητάμε τόσο καιρό. Και αυτό συμβαίνει, κυρίες και κύριοι, γιατί για πολλά χρόνια επικρατούσε ένας παραλογισμός, μια υποκρισία για το συγκεκριμένο ζήτημα. Δεν πιστεύω πως υπάρχει κάποιος από εμάς που, αν όχι ο ίδιος, ένας φίλος του, ένας συγγενής του, να μην υπάρχει κάποιος που να σπούδασε ή να σπουδάζει στο εξωτερικό, σε τέτοια ιδρύματα. Είμαι σίγουρος πως υπάρχουν αρκετοί εδώ μέσα, πέρα από την κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας, που έχουν σπουδάσει ή έχουν εμπιστευτεί τα παιδιά τους σε τέτοια ιδρύματα. Αργήσαμε λοιπόν, αλλά όπως και να έχει, σήμερα μπαίνει τέλος σε αυτόν τον παραλογισμό. Σήμερα βέβαια, τα περισσότερα άρθρα του νομοσχεδίου, όπως ανέφεραν και οι προηγούμενοι ομιλητές, αφορούν την αναβάθμιση του Δημοσίου Πανεπιστημίου. Μέσα από συμπράξεις δημοσίου ιδιωτικού τομέα, από το Ταμείο Ανάκαμψης, από τον προϋπολογισμό, η χρηματοδότηση των δημοσίων ΑΕΗ φτάνει στο 1 δις. Όποιος μιλάει λοιπόν για υποχρηματοδότηση, ας το ξανασκεφτεί, αλλιώς ψεύδεται. Το 2018 άγγιξε το ιστορικό χαμηλό των 92 εκατομμυρίων ευρώ και από τότε και κάθε χρόνο παρατηρείται αύξηση στο πλαίσιο φυσικά των δυνατοτήτων του προϋπολογισμού. Και μέσα από αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία προσφέρεται η αγορά ερευνητικού και εκπαιδευτικού εξοπλισμού, συμβάλλουμε στη διεθνοποίηση των πανεπιστημίων με κοινά μεταπτυχιακά και ξένα πανεπιστήμια, δίνουμε τη δυνατότητα για συμπράξεις με επιχειρήσεις για εκπώνηση ερευνητικών έργων και προσφέρουμε στέγαση στους φοιτητές των πανεπιστημίων μας. Μόνο για το Δημοκρίτιο είναι πάνω από 100 εκατομμύρια ευρώ. Η ενδυνάμωση και αναβάθμιση λοιπόν που γίνεται λόγος σήμερα αφορά ειδικότερα το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο. Για τους πολίτες της περιφέρειάς μας, το Δημοκρίτιο αποτελεί σημαντικό μοχλό ανάπτυξης και ανάτασης της περιοχής, μια περιοχή που αντιμετωπίζει τις δικές της δυσκολίες. Διαχρονικά, το Δημοκρίτιο και η ακαδημαϊκή κοινότητα ήταν πάντα συμπαραστάτης στα μεγάλα προβλήματα και αρρωγός στην προσπάθεια να βαδίσουμε μπροστά, προσφέροντας λύσεις σε ζητήματα όπως το δημογραφικό και η ανεργία, με τμήματα αρκετά συνδεδεμένα με τις ανάγκες της περιοχής, με καθηγητές που δίνουν καθημερινή μάχη, προσφέροντας τεχνογνωσία και καινοτομία σε μια περιοχή και σε κλάδους που το έχουμε πραγματικά ανάγκη, αλλά και σε καταστάσεις που μας κλώνησαν, όπως οι πυρκαγιές του καλοκαιριού, όπου η παρουσία τώρα του Πανεπιστημίου μέσω του πρίτανε του κύριου Μάρη ή του Προέδρου του Τμήματος Δασολογίας του κύριου Τσαντόπουλου στην Επιτροπή Ανασυγκρότησης του Εύρου που συνεδριάζει κάθε μήνα στη Δαδιά είναι σημαντική και όχι απλά συμβολική. Η αναβάθμιση λοιπόν στο Δημοκρίτιο φυσικά γίνεται για λόγους εκπαιδευτικούς όπως και εθνικούς και είναι γεγονός που θα έπρεπε να το χαιρετήσουν όλοι και σίγουρα να το υπερψηφίσουν και όλοι. Το 2024 φιλοδοξούμε να έχουμε την εισαγωγή των πρώτων φοιτητών μας σε μια νέα σχολή στην πόλη του Δημοτήχου, αυτή της ψυχολογίας. Και το στίχημα για όλους μας είναι να περιβάλλουμε αυτή τη σχολή με κατάλληλες υποδομές, εκπαιδευτικό προσωπικό, ώστε να αποφύγουμε παλινοδίες του παρελθόντος και να προσφέρουμε σε αυτούς τους φοιτητές το κατάλληλο περιβάλλον να φοιτήσουν. Το Δημοκρίτιο λοιπόν βγαίνει σήμερα ενισχυμένο. Και στο νομοσχέδιο, όπως αναφέρει και ο Πρίτανης, υιοθετούνται προτάσεις της Πριτανικής Αρχής και εμείς θα τις υπερψηφίσουμε. Μένει λοιπόν να δούμε αύριο ποιοι θα είναι αυτοί οι οποίοι θα είναι αντίθετοι στην αναβάθμιση αυτή και δεν θα υιοθετήσουν τις προτάσεις από την Βρυτανία. Επιστρέφοντας στο μέρος του νομοσχεδίου που αφορά την ίδρυση μη κερδοσκοπικών παραρτημάτων ξένων πανεπιστημίων, θα ήθελα να απαντήσω σε κάτι που έχει ακουστεί από κάποιους ομιλητές αυτές τις μέρες, είτε εδώ είτε σε μέσα μαζικής ενημέρωσης. Με την αδειοδότηση, λένε, αυτών υπάρχει, λένε, κίνδυνος να έρθει μία χώρα, για παράδειγμα η Τουρκία, να ιδρύσει ένα παράρτημα πανεπιστημίων στη Θράκη.
Ένα επιχείρημα που συνεχίζει και ακούγεται, ενώ έχουν δοθεί ξεκάθαρες απαντήσεις, κάποιοι δεν θέλουν να καταλάβουν και πραγματικά επιμένουν. Η άδεια χορηγείται με απόφαση του Υπουργείου Παιδείας, με σύμφωνη γνώμη της ΕΘΑΕ, του ΕΟΠΕΠ και αν το μητρικό ίδρυμα είναι εγκατεστημένο εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως για παράδειγμα η Τουρκία, απαιτείται γνώμη και του Υπουργείου Εξωτερικών. Αυτό είχε γίνει γνωστό σε όλους μας εξ αρχής, κι όμως κάποιοι επιμένουν. Ξέρετε, πριν λίγο καιρό είχα επισκεφθεί το γραφείο τον Υπουργό, τον κύριο Πιερακάκη, και μεταξύ άλλων, αυτά τα οποία του ζήτησα, ήταν μετά την ψήφιση του σημερινού νομοσχεδίου να προσφερθούν κίνητρα για τη δημιουργία τέτοιων παραρτημάτων στον κεντρικό και βόρειο Εύρο. Και μάλιστα για την πρότασή μου αυτή κυκλοφορούσε και ένας πρώην υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ στα κανάλια που ζητούσε τη διαγραφή μου. Παρά το γεγονός ότι ναι, δεν υπάρχει απολύτως καμία διάταξη, κανένα παράθυρο και απαιτείται η σύμφωνη γνώμη όλων όσων προανέφερα, δεν μπορεί να πάρει δηλαδή άδεια ένα νομικό πρόσωπο πανεπιστημιακής εκπαίδευσης στο εξωτερικό χωρίς την άδεια όλων αυτών των οποίων προανέφερα. Θεώρησα λοιπόν ότι ο καλύτερος χώρος για να απαντήσω είναι η Ολομέλεια της Βουλής και καλύτερος χρόνος είναι η συζήτηση του νομοσχεδίου. Και όλα αυτά γιατί? Επειδή πιστεύω πως περιοχές όπως είναι το Σουφλί, το Δημότυχο, η Ορεστιάδα και έχουν ανάγκη και μπορούν να φιλοξενήσουν μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια και προφανώς δεν μιλάμε για προερχόμενα από την Τουρκία. Δηλαδή να κλείσουμε τα μάτια στο γεγονός ότι άπειρα παιδιά από τον Εύρο ξενιτεύονται και σπουδάζουν στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία ή στην Κύπρο. Θα πρέπει να αποτελεί αυτό στίχημα για κάθε βουλευτή να καταφέρει να προσελκύσει μια τέτοια πρωτοβουλία στην περιοχή του. Και ως κυβέρνηση θα πρέπει να εστιάσουμε ότι η σημερινή νομοθετική πρωτοβουλία να τονώσει κυρίως την περιφέρεια και όχι μόνο την Αθήνα ή τη Θεσσαλονίκη. Μια πρωτοβουλία που, όπως αναφέρει το νομοσχέδιο, θα συνοδεύεται με κατελάχιστον 3 σχολές, με προβλεπόμενο διδακτικό, διοικητικό και τεχνικό προσωπικό, με εγκαταστάσεις και κατάλληλες κτηριακές υποδομές, υλικοτεχνικό εξοπλισμό, βιβλιοθήκες, χώρους εργαστηρίων. Και πρέπει όλα αυτά και ο καθένας από εμάς να τα διεκδικήσουμε και να τα προσφέρουμε στην περιοχή μας. Το νομοσχέδιο λοιπόν που συζητάμε σήμερα και καλούμαστε όλοι αύριο να ψηφίσουμε ενισχύει το Δημόσιο Πανεπιστήμιο, αναβαθμίζει το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο και κυρίως κάνει πράξη όσα προεκλογικά η Νέα Δημοκρατία και ο Κυριάκος Μητσοτάκης παρουσίαζαν. Ότι η χώρα μας θα προχωρήσει δυναμικά και γρήγορα στις απαραίτητες μεταρρυθμίσεις ώστε να ξεπεράσουμε τις παθογένειες που μας συνοδεύουν χρόνια και να καταστήσουμε τη χώρα μας με σχέδιο και όραμα μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δεμετζόπουλο. Επόμενος ομιλητής ο κύριος Βασιλιάδης Βασίλειος, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας.